Ο άνεργος τι θα κάνει, θα παίξει. Καλησπέρα και σε σένα, Καύλα. Πάνε τα 10 άτομα που μας έβλεπαν αυτού. Ωραία, μάλλον δεν ήταν αρκετά άνεργα σαν εμάς. Προφανώς είναι εργαζόμενοι, δεν μπορούν να συνεχίσουν στο πρόγραμμα. Έλα τα ρέστα μου. Κάποιος με βαράει από πίσω. Ναι. Wow. Πόσο kills έχεις? 9 και εγώ έχω 1. Πόσο έγινε αυτό, bro? Wow. Δεν πρόλαβε. Δεν πρόλαβε ο Iron Man να ξεμητήσει. Tell me how is this possible, Άντε βρε. Άντε βούλες. Αυτός που συχαίνομαι από όλα τα games, από όλα τα games, είναι οι πετούμενοι, ρε φίλε. Γιατί τους πετούμενους δεν τους σκοτώνεις εύκολα και πρέπει να πάρεις jump που να πετάει. Όχι ακόμα. Βοήθεια. Ας τη φίλη μου, την Invisible. Ας το healer μου. Πήρα 5. We take you Panda from άνεργες next time, bitches. Αχ, με έφαγε. Αντίο. Wow. Καλά, Άντε και. Έλα το MVP. Αντίο.